Απαντάω στην ερώτηση για το ποια είναι η διαφορά του Mustard και του Gorse. Η μελαγχολία του Mustard είναι μια μελαγχολία η οποία δεν επηρεάζει ιδιαίτερα τη λειτουργικότητά μας ή τον τρόπο που παίρνουμε αποφάσεις πολλές φορές. Βέβαια, όπως έχω αναφέρει, υπάρχει πάντα μια βεντάλια η οποία έχει δύο άκρες και ένα φάσμα στο ενδιάμεσο στο οποίο μπορεί να κινούμαστε. Ένα Mustard δεν θα πάρει αποφάσεις για το μέλλον του με βάση τη μελαγχολία του ή με βάση τη διάθεσή του. Αντίθετα, ο Gorse έχει προαποφασίσει ότι η βελτίωση της κατάστασής του, η βελτίωση της ασθένειάς του, η βελτίωση των σχέσεών του ή η δυνατότητα να δει αποτέλεσμα είναι αδύνατη. Ουσιαστικά θα προσπαθήσει διάφορες θεραπείες, θα προσπαθήσει τα ανθοϊάματα, θα μπει στη διαδικασία της ψυχοθεραπείας, θα κάνει βελονισμό, θα κάνει οτιδήποτε άλλο, αλλά ο Gorse έχει ήδη προαποφασίσει ότι αυτό το οποίο θέλει να βελτιώσει, να θεραπεύσει, να ανακουφίσει, ουσιαστικά είναι ένας ευσεβής πόθος, αλλά δεν θα γίνει ποτέ πραγματικότητα. Στον Gorse λείπει η ελπίδα, στον Mustard λείπει η διάθεση. Γι' αυτό και αναφέρω ότι το Mustard είναι πολύ χρήσιμο στις μητέρες που μόλις έχουν γεννήσει και αλλάζει ουσιαστικά η διάθεσή τους και φυσικά από την αλλαγή των ορμονών αλλάζει αυτή η αίσθηση της ζωηράδας. Ενώ ο Gorse έχει προαποφασίσει ότι δεν θα βρει λύση, ότι τα πράγματα ενδεχομένως είναι κληρονομικά, ότι αυτή η κατάσταση δεν αλλάζει. Φανταστείτε δηλαδή έναν άνθρωπο ο οποίος υποφέρει για πάρα πολλά χρόνια στην υγεία του από μία ασθένεια και επισκέπτεται θεραπευτή και γιατρό τον ένα μετά τον άλλον λέγοντας ότι ήρθα και εδώ να δοκιμάσω και αυτή τη μέθοδο, αλλά μην νομίζετε ότι πιστεύω ότι μπορεί να με βοηθήσει. Είναι κληρονομικό, έτσι θα ζήσω, έτσι θα μείνω για πάντα. Αυτές είναι οι σκέψεις του Gorse. Ο Mustard θα εκδηλώσει λιγότερη ζωηράδα, λιγότερο ενδιαφέρον και λιγότερη χαρά και χαμηλή διάθεση. Εύχομαι να σας βοήθησα.